Εκεί που αρχινά η μέρα, εκεί γίνεται νύχτα. Κουνήσου, μωρέ, τσακίσου. Μωρέ, γιατί σε αυτό το πλοίο όλοι κοιμούνται. Γιατί δεν κουνιέστε όλοι σας. Εσύ, Χαράμ, βήρα τις άγκυρες, σαλάχ, στο τιμόνι, μη το ζορίζεις. Το παιδεύεις δεξιά και αριστερά, γι' αυτό σε παίρνει. Δεν τον βλέπετε εσείς. Ένα τόνο κάρβουνο χαραμίζουμε στη βάρδια σου με τις παρατημονιές σου. Στο έχω πει τόσες φορές. Θέλει γλυκά γλυκά. Μα τα 40 κύματα γυρνάω και ξεχνώ. Πάμε να φύγουμε μακριά, μακριά από αυτό το χειμώνα που μας τρυπάει τα κόκαλα. Η θάλασσα είναι δικιά μας, μας ανήκει, τορκίζομαι. Μπορεί να γεννήθηκα στη στεριά, αλλά η θάλασσα με έχει μάθει. Αλάτι τρέχει στις φλέβες μου. Σαν το γλάρο που δεν έχει δικιά του γωνιά στη στεριά. Σε αυτό το φαλαινοθυρικό τις νύχτες, κάτω από τα κρεβάτια μας, τρέχουν κοπάδια από καρχαρίες, γοργόνες, φάλαινες και αστέρια. Βρισκόμαστε τα νυχτά, εκεί που δεν υπάρχουν όρια, λιμάνια και αστεριές. Ταξιδεύουμε και κυνηγάμε λεβιάθαν, φάλαινες. Εσείς τι λέτε, είναι η φάλαινα ψάρι ή όχι? Μα τα κρίματα του Ιωνά, η φάλαινα είναι ένα ψάρι που ξεφυσάει νερό. Τι σαν έχει πνεύμονες, ενώ τα άλλα ψάρια δεν έχουνε. Φαλαινοθύρες, όπως εγώ. Θα σας πω για την καταγωγή μας. Ξέρετε ποιος ήταν ο πρώτος φαλαινοθύρας? Ο Περσέας, ο γιος του Δία. Την ξέρετε την ιστορία, είχαν δέσει την όμορφη Ανδρομέδα, την κόρη του βασιλιά, σε ένα βράχο στην παραλία, θυσία στο δράκο της θάλασσας. Μωρέ, τι δράκος, φάλαινα ήταν. Και την ώρα που το τέρας πλησίασε να αρπάξει την όμορφη Ανδρομέδα, να τος ο ήρωας ο Περσέας δίνει μια με το καμάκι του, πάρ' την κάτω τη φάλαινα. Ελευθέρωσε την Ανδρομέδα και μετά ζήσανε αυτοί καλά, και εμείς καλύτερα. Αλλά ο άτιμος με ένα μόνο χτύπημα. Τι χτύπημα γι' αυτό, τι σημάδι. Υπάρχουν φάλαινες και φάλαινες, μα η πιο τρομερή από όλες, η πιο μεγάλη από τις τεράστιες, σε όλη τη γη, από άκρη σε άκρη, είναι η φάλαινα που κυνηγάω. Και σίγουρα θα την πιάσω. Αν με βοηθήσει βέβαια λίγο ο Ποσειδώνας, γιατί από πλήρωμα, δεν τους βλέπετε εσείς. Εφτά όλοι κι όλοι. Σαν τις 7 θάλασσες. Σαν τις 7 μέρες της εβδομάδας. Ή καλύτερα, σαν τους 7 νάνους. 7 νάνοι οι μέρες σας, ρε! Εσείς πάνω στο κατάστρωμα. Υπάρχουν φάλαινες εδώ γύρω. Ανοιχτά τα μάτια σας. Αν δείτε αυτή που κυνηγάω, την πιο τεράστια από όλες τις τεράστιες, φωνάξτε με. 7 όλοι κι όλοι. Και κανένας ολόκληρος. Α, ο Σιμ. Ο Ρεκ. Ο Γκόμπι. Ο Χαράμ. Ο Ραμάν. Αλήθωρος και τρελός μετράει τα αστέρια. Κι αν δει κανένα να πέφτει πάνω στο κεφάλι του, το φοβάται αυτό. Ραμάν, κράτα και ένα αστέρι για μένα. Στην άλλη ζωή, να φωτίζει το δρόμο μου στα κύματα. Ο Τότ. Του λείπει το ένα χέρι. Και τέλος, 7ος ο Σάλαχ. Κουφός και από τα δύο αυτιά. 7 όλοι κι όλοι και μαγεμένοι. Κι εγώ που θα παλεύω μαζί σου φάλαινα ως το τέλος. Κι αν χρειαστεί, και από την κόλαση θα γυρίσω πίσω για να σε εκδικηθώ. Με λένε τρελό, λένε πως έχω το δαίμονα μέσα μου. Από τότε που ήμουν παιδί και τόσκασα, κι ας άκουγα μες τη νύχτα τη φωνή της μάνας μου. Γιέ μου, πού πας? Μάνα, θα πάω στα καράβια, έτσι της είπα. Τον είδα που τον φέρανε στο σπίτι.
πιο πολύ και από τα γυάλινά του μάτια, πρόσεξα το πόδι που του έλειπε. «Γε μου, πού πας?» «Παγωμένα Χριστούγεννα και εγώ μέτραγα τα πόδια του πατέρα». «Μάνα, θα πάω στα καράβια να πιάσω την άτιμη τη φάλαινα που του φάγε το πόδι που τον άφησε μισό. Δεν μπορώ, μάνα, δεν μπορώ να την αφήσω ατιμόρυτη». Και να με τώρα, τόσα χρόνια μετά, ποιος ξέρει πόσα χρόνια θα κοιμούνται.